Το φραγκόσικο δεν είναι κάκτος. Είναι θαύμα για διαβήτη, καρδιά, έντερο, αποτοξίνωση. Δεν είναι φρούτο. Είναι φίλτρο. Τρώγεται, πίνεται, στεγνώνει, ζυμώνεται. Γίνεται φάρμακο. Γίνεται δύναμη. Κι όμως το λένε φραγκόσικο. Λες και είναι κάτι ξένο, κάτι αστείο. Αλλά αυτό που δεν σου είπαν είναι ότι ρυθμίζει τη γλυκόζη καλύτερα και από φάρμακα. Καθαρίζει το αίμα, προστατεύει από καρδιακά. Είναι γεμάτο φυτικές ίνες που σαρώνουν τα έντερα και μειώνουν τη χολυστερίνη. Γεμάτο βιταμίνη C, ασβέστιο, μαγνήσιο, κάλιο. Και όλα σε φυσική μορφή, απορροφήσιμα, όχι χάπια, όχι σκόνες, αλλά ζωντανά κύτταρα, ζωντανή δύναμη. Το φραγκόσικο φουσκώνει στο στομάχι και δίνει κορεσμό. Χάνεις βάρος χωρίς να πεινάς. Και αν πάρεις το έλαιο από τους σπόρους του, τότε έχεις το πιο ισχυρό αντιρρητιδικό που έδωσε ποτέ η φύση. Καλύτερο και από αλόι. Και το φύλλο του, ο κάκτος δηλαδή, κόβεται, καθαρίζεται και ψήνεται ή βράζεται. Και τότε γίνεται τροφή για φλεγμονές, για πεπτικό, για το ύπαρ. Γίνεται εσωτερική επικάλυψη στο έντερο σαν φυσική αλόι, ενώ το αφέψιμα του κάκτου ρίχνει πίεση, βοηθά στο ουρικό οξύ, κατακρατήσεις, κιστίτιδες, νεφρά, πρίξιμο, πόνο. Και οι καρποί αυτοί με τα αγκάθια γίνονται χυμός, γίνονται μαρμελάδα, γίνονται καταπραϊντικό για το στομάχι, το παχύ έντερο και το ανοσοποιητικό. Κι όμως κανείς δεν σου είπε ότι το φραγκόσικο είναι φυτό της επιβίωσης, φυτό της αυθονίας, φυτό της ξηρασίας και σου δείχνει πώς να ζεις κι εσύ με λιγότερα, με απλά, με δυνατά. Γιατί η φύση δεν είναι μόνο θεραπεία, είναι και δάσκαλος. Και το φραγκόσικο σε μαθαίνει ότι ακόμα και το πιο αγκαθωτό σώμα μπορεί να κρύβει χυμό ζωής, ίαση, αναγέννηση. Ο χαλκός είναι μέταλλο που βλέπεις κάθε μέρα σε καλώδια, σε σωλήνες, σε παλιά σκεύη και είναι ένα από τα πιο αρχαία και απαραίτητα στοιχεία για τη ζωή. Κάθε κύτταρο στο σώμα σου χρειάζεται χαλκό για να φτιάξει αίμα, να δυναμώσει τα οστά, να κρατήσει την καρδιά σου δυνατή και τον εγκέφαλό σου καθαρό. Από την αρχαιότητα τον χρησιμοποιούσαν για να καθαρίζουν το νερό, γιατί ο χαλκός σκοτώνει βακτήρια, μύκητες και ιούς, χωρίς χημικά, χωρίς φίλτρα, απλώς με την επαφή του το νερό που περνάει από χάλκινους σωλήνες ή μένει σε χάλκινο δοχείο για ώρες. Νερό που έμεινε όλη τη νύχτα σε χάλκινο σκεύος. Παίρνεις μικρές ποσότητες χαλκού που βοηθούν την απορρόφηση του σιδήρου, την παραγωγή κολαγόνου και τη ρύθμιση της πίεσης. Ο χαλκός βοηθά τα αιμοφόρα αγγεία να μείνουν ελαστικά, προστατεύει από ανεμία και ενισχύει το ανοσοποιητικό. Αν μαγειρέψεις σε καθαρή χάλκινη κατσαρόλα, το φαγητό εμπλουτίζεται με ίχνοστοιχεία που δυναμώνουν το σώμα και τον εγκέφαλο. Όμως πρέπει να ξέρεις ότι ο χαλκός θέλει μέτρο, γιατί σε μεγάλες δόσεις μπορεί να γίνει τοξικός. Οι παλιοί ήξεραν πώς να τον χρησιμοποιούν, έπιναν νερό από χάλκινα ποτήρια. Έβαζαν χάλκινα νομίσματα σε δοχεία νερού για να μην βρωμίσουν τα πηγάδια. Κρεμούσαν χάλκινες καμπάνες και φυλαχτά για να διώχνουν αρρώστιες και κακό μάτι. Και φορούσαν χάλκινα βραχιόλια για να ανακουφίσουν πόνους στις αρθρώσεις και τη μέση. Σήμερα ξέρουμε ότι ο χαλκός συμμετέχει στην παραγωγή ενέργειας μέσα στα κύτταρα, στον σχηματισμό μελανίνης που προστατεύει το δέρμα στην επούλωση πληγών και στην άμυνα ενάντια στις ελεύθερες ρίζες. Γι' αυτό και όπου υπάρχει καθαρός χαλκός, υπάρχει λιγότερη σύψη και περισσότερη υγεία. Ο χαλκός είναι μια αρχαία ασπίδα που η φύση έδωσε στον άνθρωπο.